Χρειάστηκαν 65 ολόκληρα χρόνια για να μάθουμε το όνομά του. Αυτή είναι η ανατριχιαστική ιστορία του παιδιού στο κουτί που συγκλώνησε τον κόσμο. Φεβρουάριος 1957, στη Φιλαδέλφια ένας φοιτητής βρίσκει ένα κουτί από καλαθούνα μωρού. Μέσα υπήρχε το σώμα ενός μικρού αγοριού 4 ως 6 ετών. Ήταν χτενισμένο με έναν πολύ περίεργο τρόπο. Κάποιος του είχε κόψει τα μαλλιά βιαστικά, λίγο πριν ή λίγο μετά που έφυγε. Η αστυνομία τύπωσε 400.000 φυλάδια. Τα έβαλαν παντού, ακόμα και μέσα στους λογαριασμούς του ηλεκτρικού. Κανείς δεν τον αναζήτησε. Για δεκαετίες στον τάφο του έγραφε μόνο «Άγνωστο παιδί της Αμερικής». Οι θεωρίες πολλές, από ορφανοτροφία μέχρι και σκοτεινά οικογενειακά μυστικά. Δεκέμβριος 2022. Η τεχνολογία DNA και η γενετική γενεολογία έκαναν το θαύμα τους. Το παιδί είχε πλέον όνομα Τζόσεφ Αγκούστους Ζαρέλη. Η αστυνομία ξέρει πλέον ποιοι ήταν οι γονείς του. Το έγκλημα παραμένει ανεξιχνίαστο. Ποιος τον έβαλε σε εκείνο το κουτί? Joseph Augustus Zarelli, a voice.